Σήμερα, φίλοι μου, θα γνωρίσουμε τους καλύτερους ανιχνευτές μετάλλων παγκοσμίως. Θα δούμε όλες τις εκδόσεις των ασύρματων ανιχνευτών Deus 2 της XP, αλλά και τα αξεσουάρ τα οποία τους συνοδεύουν. Αυτά τα μηχανήματα είναι μοναδικά γιατί καλύπτονται από επίσημη εγγύηση 5 ετών, κάνουν δωρεάν αναβάθμιση λογισμικού μέσω διαδικτύου και έχουν ελληνικό μενού στην οθόνη τους. Προσωπικά είμαι πολύ ικανοποιημένος που θα μπορέσω μέσα από ένα συνοπτικό βιντεάκι να σας παρουσιάσω την γκάμα των Deus 2 σαν επίσημος αντιπρόσωπος της XP στην Ελλάδα. Οι ανιχνευτές XP Deus 2 θεωρούνται από έμπειρους χειριστές παγκοσμίως ότι είναι τα καλύτερα μηχανήματα και αυτό βάσει των χαρακτηριστικών του βάθους και της απόδοσής του. Είναι οι μόνοι που έχουν πατενταρισμένη την ασύρματη σύνδεση μεταξύ δίσκων και τηλεχειριστηρίου. Στη μνήμη του τηλεχειριστηρίου μπορούμε να περάσουμε διαφορετικούς δίσκους και να τους επιλέγουμε από το μενού. Δεν τυλίγουμε πλέον καλώδια και δεν εφαρμόζουμε βίσματα. Το τηλεχειριστήριο έχει μια μεγάλη ευανάγνωστη οθόνη και είναι αντικραδασμικό καθώς έχει επένδυση από ελαστικό. Ακόμα και να μας πέσει κάτω, δεν πρόκειται να υπάρχει κανένας φόβος, κανένα άγχος ότι θα πάθει βλάβη. Οι ασύρματοι δίσκοι δεν έχουν βλάβες από χαλασμένα βίσματα και παράσιτα από τσακίσματα καλωδίου. Μπορούν να κάνουν απομακρυσμένη έρευνα έως και 25 μέτρα μακριά από το τηλεχειριστήριο. Μπορούν δηλαδή να ερευνήσουν μέσα σε τρύπες και πηγάδια χωρίς την παρουσία του χειριστή. Οι ασύρματοι δίσκοι μπορούν να κάνουν απόκριφη έρευνα κρυμμένοι ακόμα και μέσα από ένα σάκο. Τα ποινία του XP Deus 2 προσφέρουν μεγαλύτερο βάθος συγκριτικά με τους άλλους μονοσυγκροτικούς ανιχνευτές της αγοράς, γιατί έχουν τεχνολογία FMF με ταυτόχρονη εκπομπή πολλών συχνοτήτων από 4 έως 45 kHz. Ελάτε να γνωρίσουμε αυτούς τους δίσκους και τις διαφορετικές εφαρμογές τις οποίες καλύπτουν. Υπάρχει ο δίσκος 22 εκατοστών, ο οποίος είναι ο μικρότερος. Έχει καταπληκτική ευαισθησία σε πολύ μικρά αντικείμενα όπως ψήγματα χρυσού, λεπτά κοσμήματα. Μπορεί να δουλέψει και να κάνει διαχωρισμό ακόμα και σε περιοχές που έχουν πολλά μεταλλικά σκουπιδάκια. Δεύτερος είναι ο δίσκος 28 εκατοστών, ο μεσίος της γκάμας, ο οποίος είναι ένας συμβιβασμός τόσο για έρευνα πολύ μικρών αλλά και μεγάλων αντικειμένων. Αυτός ο δίσκος επιλέγεται όταν κάνουμε έρευνα για κυνήγι νομισμάτων. Ο μεγαλύτερος δίσκος 34 εκατοστών, ο οποίος μας δίνει μεγαλύτερο βάθος όταν ερευνάμε μεγάλα αντικείμενα, όπως θησαυρούς και αποκρύψεις, τα οποία είναι κρυμμένα βαθιά. Και αν θέλουμε το μεγαλύτερο βάθος που μπορεί να προσφέρει ανιχνευτής μετάλλων, μπορούμε να συνδέσουμε το τηλεχειριστήριο του XP Deus 2 με το Extreme Hunter. Έτσι επιτυχάνουμε βάθη έως και 5 μέτρα για μεγάλα μεταλλικά αντικείμενα, κάνει αυτόματα απόρριψη, αρνοή μικρά επιφανειακά σκουπιδάκια, μας παρέχει τη δυνατότητα να κάνουμε έρευνα ακόμα και σε δύσβατες περιοχές αναμεταξύ από θάμνους, πέτρες, αντίθετα με τους παλμικούς ανιχνευτές που λειτουργούν με τελάρο, που δεν μπορούν να μπουν σε τέτοια δυσπρόσιτα σημεία. Το Extreme Hunter της XP καλύπτεται και αυτό από 5 έτη εγγύηση και έχει αδιαβροχοποίηση. Μπορεί να λειτουργήσει και στην βροχή. Στην οθόνη του μας παρουσιάζει γράφημα όπου μπορούμε να υπολογίσουμε τον όγκο και το βάθος του στόχου. Και αυτό εκπέμπει σε τεχνολογία πολλών συχνοτήτων FMF, Fast Multi-Frequency. Έτσι δεν έχουμε καθόλου παράσιτα, δεν έχουμε ψεύτικα σήματα από το μετάλλευμα εδάφους, ακόμα και όταν χαμηλώνουμε το Extreme Hunter στο έδαφος. Άλλη μια αποκλειστικότητα των ασύρματων ανιχνευτών Deus 2 είναι ότι στο τηλεχειριστήριό τους, στην οθόνη, παρουσιάζουν διαχωρισμό μετάλλων με παλμογράφο. Σε αντίθεση με τους άλλους ανιχνευτές οι οποίοι διαχωρίζουν τα μέταλλα με αριθμούς αγωγημότητας, ο παλμογράφος ξεκαθαρίζει τα κράματα μετάλλων όπως τσίπο, γαλβανιζέ και λευκοσίδερο. Αυτά λοιπόν τα κράματα σιδήρου τα οποία προβληματίζουν τους άλλους ανιχνευτές και αναγνωρίζονται σαν ευγενή μέταλλα, με το Deus 2 μπορούν και διαχωρίζονται αξιόπιστα. Επίσης, στην οθόνη του τηλεχειριστηρίου έχουμε ένδειξη και αναγνώριση του φυσικού μεταλλεύματος, μπορεί να μας κάνει ταυτοποίηση της σιδηρόπετρας και των κεραμιδιών, ούτως ώστε να μην χάσουμε βάθος και να μην έχουμε ψεύτικα σήματα ακόμα και από τα δυσκολότερα μεταλλεύματα, ακόμα και από τη μαύρη άμμο στην παραλία. Υπάρχουν διαφορετικές εκδόσεις Deus 2 που μπορούμε να επιλέξουμε με ή χωρίς ασύρματα ακουστικά ή τηλεχειριστήριο.
Για παράδειγμα, δίσκος 28 με τηλεχειριστήριο ή δίσκος 34 με τηλεχειριστήριο. Τα ασύρματα ακουστικά της XP, τα WS6, είναι από μόνα τους ένα μικρό τηλεχειριστήριο. Χρησιμοποιώντας τα ασύρματα ακουστικά της XP, έχουμε κάποιες δυνατότητες πρακτικά και λύσεις σε προβλήματα, τις οποίες δεν μας προσφέρει κανένας άλλος ανιχνευτής μετάλλων στην αγορά. Στη μονάδα των ασύρματων ακουστικών WS6 έχουμε τον ίδιο διαχωρισμό με αριθμούς αγωγικότητας, τον οποίο βρίσκουμε και στο τηλεχειριστήριο. Έχουμε όλους τους τόνους ήχου για διαχωρισμό μετάλλων και όλες τις επιλογές. Όμως δεν έχουμε τον τρίξ ελιγμένο διαχωρισμό μετάλλων με παλμογράφο. Μπορούμε να κλωνοποιήσουμε τον Deus 2 αγοράζοντας ένα δεύτερο δίσκο. Ο ένας δίσκος θα χτυπάει στο τηλεχειριστήριο και το δεύτερο δίσκο μπορούμε να τον περάσουμε να χτυπάει στα ασύρματα ακουστικά. Έτσι, με ένα μηχάνημα, δύο φίλοι, δύο χειριστές μπορούν να ερευνούν ταυτόχρονα σαν να έχουν δύο ανιχνευτές μετάλλων. Το WS6 έχει μια αποσπόμενη μονάδα η οποία μπορεί να κουμπώσει σε μια ράβδο μέσα από μια ελαστιχένια θήκη. Επίσης μπορούμε να κουμπώσουμε τη μονάδα των ακουστικών WS6 σε ένα ελαστιχένιο μπρασελέ και να τη φοράμε σαν ρολόι στο χέρι μας. Σε αυτή την περίπτωση τον ήχο μπορούμε να τον πάρουμε τοποθετώντας μια πλακέτα η οποία μας δίνει βίσμα ήχου. Εκεί μπορούμε να συνδέσουμε καλωδιακά ακουστικά τα αδιάβροχα hands-free της XP. Είτε το καλώδιο θα κρέμεται και τα ακουστικά θα φτάνουν εδώ στα αυτιά μας, ενώ στην περίπτωση του μπρασελέ μπορούμε να περάσουμε το καλώδιο μέσα από το μανίκι μας και να καταλήξει στα αυτιά. Μπορούμε όμως στο τηλεχειριστήριο ή στα ασύρματα ακουστικά WS6 να συνδέσουμε και πιο απλά και σε πιο προσιτή τιμή ασύρματα ακουστικά όπως τα WSA 2 και τα πιο μονομένα και ποιοτικά WSA 2 XL. Οι δυνατότητες συνδυασμού ακουστικών τηλεχειριστηρίου είναι απεριόριστες. Μπορούμε να ερευνάμε με την έκδοση WS6 Master, όπου έχουμε τη ράβδο, ένα δίσκο επιλογής μας και τα ασύρματα ακουστικά WS6 είτε στα αυτιά στη στέκα, είτε στη ράβδο τοποθετημένα σε μια ελαστιχένια θήκη, είτε σε ένα μπρασιλέ να τα φοράμε σαν ρολόι. Και αν δεν θέλουμε να έχουμε καλωδιακά ακουστικά, στα αυτιά μας μπορούμε να ζευγαρώσουμε με το WS6, το WSA 2 ή το WSA 2 XL. Το Deus 2 είναι ο μοναδικός ψηφιακός ανιχνευτής παγκοσμίως που έχει τη δυνατότητα κατάδυσης έως και 20 μέτρα είτε σε θάλασσα ή σε γλυκό νερό. Κανένας άλλος ανταγωνιστής μας δεν μπορεί να ξεπεράσει τα 5 μέτρα κατάδυσης. Όταν ερευνάμε μέσα στο νερό, θα πρέπει να προμηθευτούμε τα διάβροχα ακουστικά BH01. Αυτά είναι μια παγκόσμια πατέντα του XP Deus 2, είναι κλειστού τύπου, είναι οστικά ακουστικά και κάθονται δεξιά και αριστερά εδώ στους κροτάφους μας. Τα ακουστικά BH01 μπορούν να λειτουργήσουν ακόμα και εκτός νερού. Στο βασικό εξοπλισμό του ανιχνευτή θα βρείτε και την κεραία κατάδυσης. Αυτή επιτρέπει στον ασύρματο δίσκο να μπαίνει μέσα στο νερό και να στέλνει το σήμα του στο τηλεχειριστήριο. Στη μονάδα του τηλεχειριστηρίου ή των ασύρματων ακουστικών WS6 μπορούμε να συνδέσουμε και ασύρματα του XP Pinpointer Mi6. Αυτό στην κατηγορία των Pinpointer είναι το βαθύτερο παγκοσμίως, γιατί συνδεδεμένο μπορούμε από την οθόνη του τηλεχειριστηρίου ή των ακουστικών να ξεκλειδώσουμε την ευαισθησία του, να την αυξήσουμε. Σε δοκιμές μας έχει φτάσει η μέγεθος κυκλωτήρου πυρομαχικών έως και τα 50 εκατοστά, το οποίο είναι απίστευτη απόδοση για οποιοδήποτε pinpointer. Ο τυπικός χειρισμός ενός pinpointer είναι την ώρα του σκαψίματος μέσα στον άκο ή στα μπάζα τα οποία έχουν βγει από το σκάμα. Εκεί για να κάνουμε καλύτερη επικέντρωση θα μας βοηθήσει το pinpointer Mi6 ή το pinpointer Mi4. Και τα δύο είναι αδιάβροχα για κατάδυση έως 5 μέτρα. Έχουν αυτονομία της επαναφορτιζόμενης μπαταρίας έως και 50 ώρες. Ασυναγώνιστο βάθος ακόμα και σε αυτονομία. Σε σύνδεση φτάνουν το κυβότιο στα 50 εκατοστά και σε αυτονομία το εντοπίζουν έως και τα 30 εκατοστά. Το Mi4 και το Mi6 έχουν ακριβώς τα ίδια χαρακτηριστικά.
Το Mi 4 όμως δεν παρέχει τη δυνατότητα σύνδεσης με τους ασύρματους ανιχνευτές μετάλλων. Δουλεύει μόνο σε αυτονομία. Το pinpointer μπορεί να τοποθετηθεί στη ζώνη του χειριστή μέσα από μία θήκη. Αλλά για να έχουμε καλύτερο ζύγισμα και να ερευνάμε πιο ξεκούραστα και πιο γρήγορα, να μην μας ενοχλεί το pinpointer εδώ στη ζώνη μας, μπορούμε μέσα από την βάση PP Clip, η οποία είναι αυτή εδώ, να τοποθετήσουμε το pinpointer στο πίσω μέρος της ράβδου του ανιχνευτή, ούτως ώστε να μην μας προσδίδει μεγαλύτερο βάρος και να μην μας κουράζει. Για να προστατεύσουμε το τηλεχειριστήριο από λάσπες και γραζουνιές, μπορούμε να προμηθευτούμε την διάφανη θήκη, η οποία έχει και εντυμμένο το λογότυπο Deus 2. Για τη μεταφορά και την αποθήκευση, μπορούμε να προμηθευτούμε τους σάκους της XP, το Backpack 240, το πιο απλό και οικονομικό, ή το Backpack 280. Αυτό έχει σκληρή ράχη, έχει ειδικούς αυλούς στην πλάτη του, ούτως ώστε μπορούμε να ερευνάμε ακόμα και τους ζεστούς μήνες του καλοκαιριού χωρίς να υδρώνουμε. Είναι πλήρως αδιάβροχο, έχει ξεχωριστά διαμερίσματα για δίσκο, ράβδο και τηλεχειριστήριο. Μπορούμε να εφαρμόσουμε μέσα του ακόμα και 2 ανιχνευτές XP. Έχει κουκούλα με την οποία μπορούμε να το καλύψουμε για να είναι προστατευμένο ακόμα και στην βροχή. Είναι ένα σακίδιο στο οποίο μπορούμε να στηρίξουμε ακόμα και σκαπτικό εργαλείο. Είναι ένα σακίδιο το οποίο μας εξυπηρετεί για οποιοσδήποτε περιπάτους, γιατί μας παρέχει θήκες για τα πάντα. Μπορούμε να βάλουμε παγούρι, μπορούμε να βάλουμε pinpointer, μπορούμε να βάλουμε τα ρούχα μας. Είναι ιδανικό για την επιβίωση στη φύση. Με το σακίδιο Backpack 280 θα πάρουμε δώρο και την θήκη κινητού και τηλεχειριστηρίου, αλλά και το τσαντάκι ενδυμάτων της XP. Και για όσους το επιθυμούν, υπάρχει και μια σκληρή βαλίτσα, η οποία έχει διαμορφωμένα διαμερίσματα από αφρούδες υλικό. Εκεί μπορούμε να τοποθετήσουμε τον Deus 2 και όλα του τα αξεσουάρ, ακόμα και 2 δίσκους. Για περισσότερες πληροφορίες για τα χαρακτηριστικά και τα αξεσουάρ των ανιχνευτών Deus 2 της XP, μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας ανιχνευτές-kiritis.gr. Επίσης θα χαρούμε να επικοινωνήσετε μαζί μας για οτιδήποτε διευκρινήσεις και απορίες έχετε.